Σε κατοίκον περιορισμό τέθηκε ο δράστης της δολοφονίας στο νέο Σούλια Χαΐας μετά τη διαφωνία εισαγγελέα και ανακριτή. Σοκάρει το βίντεο ντοκουμέντο από την ένοπλη μάχη μέσα στο φανοπείο. Δύο άνδρες ανταλλάσσουν πυρά μέσα σε ένα συνεργείο στο Σούλι Πατρών. Λίγο αργότερα, ο ένας από αυτούς θα τραυματιστεί θανάσιμα. Ήταν ο τραγικός επίλογος σε μια πολύχρονη διαμάχη που είχαν οι δύο γείτονες. Όλα ξεκίνησαν τα ξημερώματα της Δευτέρας. Ο 40χρονος που βλέπετε εισέβαλε στο συνεργείο αυτοκινήτων του γείτονά του. Είχε καραμπίνα στο νόμο και στο χέρι κρατούσε ένα κλαδευτήρι. Από την αυλή πέρασε στο εσωτερικό της επιχείρησης και άρχισε να προκαλεί φθορές. Ξαφνικά έκανε την εμφάνισή του ο ιδιοκτήτης του συνεργείου. Οι δύο άνδρες ήρθαν αντιμέτωποι. Ο πρώτος έβγαλε από την τσέπη του ένα πιστόλι. Άρχισαν να κυνηγιώνται γύρω από ένα αυτοκίνητο με τον εισβολέα να σπάει τον μπροστινό παρμπρίζ. Από το όπλο του ιδιοκτήτη φαίνεται ξεκάθαρα να ρίχνονται πυροβολισμοί. Μετά από λίγο, ο εισβολέας φεύγει τρέχοντας από το εσωτερικό του συνεργείου. Στον αύριο χώρο θα δεχτεί σφαίρα που θα του κόψει το νήμα της ζωής. Ο δράστης παραδόθηκε και συνελήφθη. Του ασκήθηκε δίωξη για ανθρωποκτονία και παραπέμπθηκε σε ανακριτή. Μετά την απολογία του, προέκυψε διαφωνία στους δικαστικούς λειτουργούς για ενδεχόμενη προφυλάκησή του. Έτσι, αφέθηκε ελεύθερος, αλλά σε αυστηρό κατοίκον περιορισμό. Συγγενείς και φίλοι του ξέσπασαν σε χειροκροτήματα έξω από τα δικαστήρια της Πάτρας. Είμαι συντετριμμένος και θεωρώ ότι περιμένει την κρίση του δικαστηρίου και τη δικαίωσή του από το δικαστήριο. Εδώ και χρόνια οι καυγάδες ανάμεσα στους δύο άνδρες ήταν συνεχείς. Μάλιστα, το θύμα φαίνεται να ευθυνόταν μεταξύ άλλων και για εμπριστική επίθεση στο συνεργείο του γείτονά του, ο οποίος είχε πετύχει δικαστική απόφαση ώστε να μην τον πλησιάζει. Η απόφαση του Συμβουλίου Πλημελιωδικών για την προφυλάκησή του ή όχι αναμένεται στις αρχές της εβδομάδας.